Τι συμβαίνει μετά το θάνατο? Θα μπορούσαμε ποτέ να έρθουμε πίσω? Νομίζω ότι υπάρχει πιθανότητα ύπαρξης ζωής μετά το θάνατο. Η απάντηση μπορεί να προέλθει από παιδιά που θυμούνται μια ζωή προτού γεννηθούν. Η εργασία μας παρέχει ενδείξεις ότι θα πρέπει να θεωρούμε πολύ πιθανή τη μετεμψύχωση. Ας πάμε να βρούμε επιστημονικές ενδείξεις για την ύπαρξη της μετεμψύχωσης και ακούστε τις ιστορίες των παιδιών που θυμούνται μια προηγούμενη ζωή. Όλοι κοιμόντουσαν όταν έπιασε η φωτιά. Η μαμά και ο μπαμπάς δεν μπορούσαν να με βγάλουν έξω. Έμεινα στη φωτιά. Η φωτιά έκαιγε. Ξέρω ότι η μαμά και ο μπαμπάς θα γίνουν ευτυχισμένοι αν επιστρέψω πίσω. Αυτή είναι η ανάμνηση ενός παιδιού. Όχι για θάνατο, αλλά για μια καινούργια ζωή. Υπάρχει ζωή μετά το θάνατο? Μια πολύ παλιά ερώτηση. Στο Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνιας, στο Σάρλοτσβιλ, οι επιστήμονες ερευνούν περιπτώσεις πιθανής μετεμψύχωσης. Για παραπάνω από 40 χρόνια προσπαθούν να εξηγήσουν τις μαρτυρίες μικρών παιδιών που μιλούν για προηγούμενη ζωή. Ιστορίες σαν αυτού του κοριτσιού που υποστηρίζει ότι πνίγηκε και έχει ξαναγεννηθεί, ή αυτού του 6χρονου αγοριού που πιστεύει ότι ήταν αστυνομικός στη Νέα Υόρκη και σκοτώθηκε εν ώρα καθήκοντος, ή αυτού του αγοριού που θυμάται ότι στην προηγούμενη ζωή του ήταν ο ίδιος ο παππούς του. Υπάρχουν χιλιάδες ιστορίες σαν αυτές και ο Dr. Jim Tucker έχει συγκεντρώσει αρκετές. Ερευνούμε περιπτώσεις πολύ μικρών παιδιών που ξεκινούν αυθόρμητα να μιλούν για προηγούμενες ζωές. Συνήθως αρχίζουν σε ηλικία μεταξύ 2 και 3 χρονών και συνεχίζουν μέχρι την ηλικία των 5 ή 6 χρονών. Κοιτάμε μέσα από αυτές τις περιπτώσεις να μάθουμε όσο περισσότερα μπορούμε για αυτό το φαινόμενο. Ο Jim Tucker ετοιμάζεται να κάνει ένα εξερευνητικό ταξίδι για να συναντήσει ένα παιδί που υποστηρίζει ότι θυμάται την προηγούμενη ζωή του. Ο Γκάς Ορτέγκα είναι ένα μικρό παιδί στο Κολοράντο που λέει ότι ήταν ο παππούς του. Αυτό ξεκίνησε όταν έγινε 18 μηνών και έκανε κάποιες δηλώσεις που ήταν πολύ σαφείς. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική περίπτωση, γιατί το παιδί χρησιμοποίησε πολύ συγκεκριμένες φράσεις που ήταν απίθανο να τις είχε ακούσει φυσιολογικά. Η περίπτωση του Ορτέγκα είναι μία από τις πολλές που υπάρχουν. Μελετούμε αυτές τις περιπτώσεις εδώ και 40 χρόνια. Έχουμε συγκεντρώσει περίπου 2.700 περιπτώσεις σαν αυτήν. Και οι περιπτώσεις αυτές προήλθαν από την Ασία και από τη Δυτική Αφρική, από την Νότια Αμερική, την Ευρώπη, τις Ηνωμένες Πολιτείες, στην ουσία όπου και αν ψάξαμε. Οι πιο πιστικές περιπτώσεις βρέθηκαν όμως σε ένα νησί νότια της Ινδίας, στη Σρι Λάνκα. Η Σρι Λάνκα είναι ένα μυστηριακό μέρος και ένα μέρος όπου οι άνθρωποι πιστεύουν ακλόνητα στη μετεμψύχωση. Οι περισσότεροι κάτοικοι του νησιού είναι βουδιστές. Ίσως αυτός να είναι ένας από τους λόγους που υπάρχουν τόσες πολλές περιπτώσεις παιδιών που θυμούνται ότι έζησαν μια προηγούμενη ζωή. Ο καθηγητής Έρλεντουν Χάραλτσον του Πανεπιστημίου της Ισλανδίας είναι καθοδόν για να επισκεφτεί την καλύτερη του περίπτωση. Έχει αφιερώσει πάνω από μία δεκαετία μελετώντας την πιθανότητα μετασάρκωσης στο νησί. Η Σρι Λάνκα είναι ένα πολύ καλό μέρος για τη μελέτη περιπτώσεων παιδιών που μιλούν για προηγούμενη ζωή, γιατί εδώ κάθε χρόνο συναντάς μερικές τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό που κάνει τις περιπτώσεις του Χάραλτσον τόσο ενδιαφέρουσες είναι ότι τα παιδιά δεν θυμούνται τη ζωή κάποιου άλλου μέλους της οικογένειας, αλλά κάποιου τελείως άγνωστου. Ο Χάραλτσον έχει διασχίσει το μισό νησί για να συναντήσει το πιο φανταστικό υποκείμενο της έρευνάς του, ένα κορίτσι που λέγεται Ντιλούξη.
Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση, γιατί η Ντιλούξη μιλούσε για αναμνήσεις από μια προηγούμενη ζωή εδώ και 3 χρόνια και επαναλαμβάνει συνεχώς και επίμονα την ίδια ιστορία. Το μικρό κορίτσι που πρόκειται να συναντήσει ο Χάραλτσον άφησε τους γονείς του άναυδους όταν τους είπε ότι δεν ήταν πραγματικό τους παιδί. Υποστηρίζει ότι έχει άλλο πατέρα και άλλη μητέρα κάπου αλλού. Έλεγε ότι είχε ζήσει σε ένα μέρος κοντά στην Ταμπούλα, όπου υπήρχε και ένα ρέμα εκεί κοντά, στο οποίο έπεσε και πνίγηκε. Ο Χάραλτσον ελπίζει ότι από τη συνάντησή του με την Ντιλούξη μπορεί να αποκομίσει κάποιες απαντήσεις. Είναι πάντα πολύ ενδιαφέρον να προσπαθείς να βρεις από πού προέρχονται αυτές οι σκέψεις ή τα χαρακτηριστικά αυτών των συμπεριφορών που δεν έχουν καμία σχέση με την παρούσα ζωή αυτών των ατόμων. Πώς τις αποκτούν αυτά τα παιδιά. Σε ένα μέρος όχι πολύ μακριά, σε ένα νοσοκομείο στην Αμερική, ένας ηλικιωμένος άνθρωπος πεθαίνει. Και ένα νεαρό αγόρι πιστεύει ότι είναι η μετενσάρκωσή του. Ο Γκάς Ορτέγκα είναι ένα φυσιολογικό 6χρονο αγόρι. Όπως όλα τα παιδιά, απολαμβάνει τις ώρες που περνάει με τον πατέρα του. Αλλά αυτή είναι μια διαφορετική σχέση. Ο Γκάς θυμάται ότι έπαιζε με τον πατέρα του σε μια προηγούμενη ζωή, μόνο που τότε ήταν αυτός ο πατέρας και ο πατέρας του το παιδί του. Αυτή είναι η περίπτωση που ερευνά ο Dr. Jim Tucker. Όταν πηγαίνω να εξετάσω μια περίπτωση, πάω με κάποια δόση σκεπτικισμού. Ποτέ δεν πάω με την προϋπόθεση ότι αυτή είναι μια περίπτωση μετενσάρκωσης. Και αυτή είναι γενικά η προσέγγιση που τηρώ στην εργασία μου. Βρισκόμαστε εδώ γιατί αυτό είναι ένα ενδιαφέρον φαινόμενο και προσπαθούμε να μάθουμε όσο περισσότερα μπορούμε. Ο παππούς Όγκι πέθανε το 1992. Ο γιος του Ρον τον βρήκε πεσμένο στο πάτωμα από καρδιακή προσβολή. Πέθανε μετά από 5 ώρες. Ήταν καταστηματάρχης. Πουλούσε ό,τι ήδη άρεσαν στον κόσμο. Αγαπούσε την οικογένειά του, αλλά δεν συνάντησε ποτέ τον εγγονό του, τον Γκάς. Ο Γκάς γεννήθηκε 1 χρόνο μετά το θάνατο του παππού Όγκι. Μια μέρα, όταν ήταν 1,5 έτους, βρισκόταν μόνος του με τον πατέρα του στο δωμάτιό του. Ο Ρον βγήκε έξω και μου είπε ότι μόλις είχε αλλάξει την μπάνα του Γκάς, ο μικρός τον κοίταξε στα μάτια και του είπε «Ξέρεις, πατέρα, όταν ήμουν στην ηλικία σου, συνήθως εγώ σου άλλαζα τις πάνες σου. Για να είμαι ειλικρινής, έμεινα άναυδος. Σκέφτηκα ότι ήταν κάτι το πολύ παράξενο αυτός ο μικρός μπόμπιρας των 18 μηνών να επιλέγει λέξεις όπως το «όταν ήμουν στην ηλικία σου». Άρχισε να μιλάει για τον παππού του και πετούσε κουβέντες που ξέραμε ότι δεν μπορούσε να γνωρίζει, γιατί δεν είχε ποτέ συναντήσει τον παππού του. Ο παππούς του πέθανε 1 χρόνο πριν γεννηθεί και γι' αυτό το λόγο ήμασταν πολύ προβληματισμένοι με αυτό το θέμα. Τότε, κάποια μέρα, ο Ρον Ορτέγκα έφερε σπίτι κάποιες φωτογραφίες και συνέβη κάτι ακόμα πιο περίεργο. Και είπα, κοιτάξτε αυτή τη φωτογραφία. Και τότε ο μικρός είπε, να, εδώ είμαι εγώ. Τον κοίταζα αποσβολωμένος. Είχα παγώσει. Πώς μπορούσε να το ξέρει αυτό? Ο Γκάς έκανε πολλές δηλώσεις τα επόμενα χρόνια. Θυμόταν γεγονότα από τη ζωή του παππού του που δεν μπορούσε καλά-καλά να τα θυμηθεί ο Ρον που ήταν εκεί. Ο Γκάς ήξερε πιο πολλά για τον παππού του από όσα θα έπρεπε να ξέρει. Άραγε ήταν αυτά ενδείξεις μετενσάρκωσης? Πώς αλλιώς μπορούσαν αυτά τα παιδιά να θυμούνται μια άλλη ζωή? Τα αρχεία του Dr. Jim Tucker θα αποκομίσουν περισσότερες ενδείξεις.
Σρι Λάγκα. Ο καθηγητής Χάραλτσον, καθώς και ο μεταφραστής του, φτάνουν στο σπίτι της Ντιλούξη για να ερευνήσουν τον ισχυρισμό της ότι έχει μετεσαρκωθεί. Είναι το κορίτσι που θυμάται ότι έχει πνιγεί σε ένα ποτάμι και ότι έχει ξαναγεννηθεί. Η περίπτωση της Ντιλούξη είναι μία από τις καλύτερες, ίσως και η καλύτερη περίπτωση από αυτές που έχουμε μελετήσει εδώ. Άραγε πράγματι η Ντιλούξη έχει ζήσει μια προηγούμενη ζωή. Αυτά τα παιδιά βιώνουν κάτι το πραγματικό. Ψυχολογικά είναι πραγματικό. Έχουν αυτές τις αναμνήσεις που τις ερμηνεύουν σαν γεγονότα μιας προηγούμενης ζωής και πολλά από αυτά αγωνιούν για τον τρόπο με τον οποίο πέθαναν στην υποτιθέμενη προηγούμενη ζωή τους. Και συνήθως ο τρόπος του θανάτου ήταν οδυνηρός. Ένας θάνατος βίαιος, μη αναμενόμενος και ξαφνικός. Θα μπορούσε η Ντιλούξη να έχει φτιάξει την ιστορία μόνη της. Αν ήταν κάτι που το σκάρωναν μόνα τους, ένα αποκοίημα της φαντασίας τους, θα περίμενε κανείς να ήταν μια φαντασίωση από μια καλύτερη ζωή, κάτι που θα τους έδινε μια κάποια ευχαρίστηση. Αλλά το να σκέφτονται το πώς πέθαναν δεν είναι μια τόσο ευχάριστη φαντασίωση. Οι αναμνήσεις της Ντιλούξη είναι πολύ οδυνηρές για την οικογένεια του Νισάνκα. Όποτε συζητούν το θέμα, η Ντιλούξη τους υπενθυμίζει ότι δεν αισθάνεται ότι είναι μέλος της οικογένειάς τους, κάτι που είναι πολύ οδυνηρό για τη μητέρα της. Για πρώτη φορά άρχισε να μιλάει για την προηγούμενη ζωή της, όταν την πήγαμε στο Μοντεσοριανό νηπιαγωγείο. Επίσης, όταν την πήγαμε στο ναό, είπε ότι ο ναός της βρισκόταν αλλού. Και μετά το δείπνο, όταν έπεφτε στο κρεβάτι, αναφερόταν και πάλι στην προηγούμενη ζωή της. Για να πω την αλήθεια, είχα εκνευριστεί τόσο πολύ που μία φορά την έδιρα. Αισθανόμουν πολύ άσχημα με όλη αυτή την ιστορία. Η Ντιλούξη μιλούσε συνέχεια για την προηγούμενη οικογένειά της. Αισθανόμουν σαν να με καταδίκαζε ότι ήμουν μια κακιά μάνα που δεν τη φρόντιζε σωστά. Μπορεί να μου πει τι είναι αυτό που ακόμα θυμάται? Υπήρχε μια γέφυρα για πεζούς πάνω από το ρέμα που ήταν κοντά στο σπίτι μου. Οι άνθρωποι από το χωριό περνούσαν από τη γέφυρα και πλενόντουσαν στο ρέμα. Υπήρχε επίσης ένας βράχος δίπλα στο σπίτι μου και έπαιζα εκεί με τις φίλες μου. Πάντα ένιωθα ότι δεν ανήκω στην παρούσα οικογένειά μου. Τα έπιπλα και τα υπάρχοντά τους είναι διαφορετικά από αυτά της οικογένειας που θυμάμαι. Θυμάμαι πολύ καθαρά τα ρούχα και τα υπάρχοντα της προηγούμενης οικογένειάς μου. Από τις προηγούμενες αναμνήσεις μου νιώθω ότι είμαι μια παρήσακτη και ότι πρέπει να κάνω ό,τι μπορώ για να βρω την πραγματική μου οικογένεια. Και αυτό σημαίνει ότι αυτές οι θύμησες είναι πραγματικές για την Ντιλούξη. Την ημέρα που πέθανα, πήγα με μία φίλη μου στο ρέμα για να κολυμπήσουμε. Και τότε, κάποιος με έσπρωξε. Βρισκόμουν στο νερό όταν πέθανα. Η καθηγήτρια Κάρεν Γκέιλ μελετάει την ανθρώπινη μνήμη για περισσότερο από 20 χρόνια. Αν και έχουμε να μάθουμε πολλά ακόμα για το πώς λειτουργεί η μνήμη, έχουν διαπιστωθεί κάποιες βασικές αρχές. Με απλά λόγια, η μνήμη είναι το ξύπνημα μιας εμπειρίας του παρελθόντος. Όταν λοιπόν έχουμε κάποια εμπειρία, ενεργοποιούνται κάποια συγκεκριμένα κυκλώματα στον εγκέφαλό μας. Αν λοιπόν έχουμε μία ανάμνηση αυτού του γεγονότος, ενεργοποιούνται και πάλι αυτά τα ίδια κυκλώματα.
Βασικά λοιπόν, επαναλαμβάνεται η εμπειρία χωρίς η εμπειρία να συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Ακόμα και οι αρουραίοι, που είναι λιγότερο εξελιγμένα πλάσματα, έχουν μνήμη. Η καθηγήτρια Γκέιλ και η ομάδα της μπορούν και παρακολουθούν την καμπύλη μάθησης των αρουραίων στο εργαστήριο και τα εκπαιδεύουν να θυμούνται τα αντικείμενα, τοποθετώντας τα από κάτω του στροφή, δημιουργώντας μια θετική ανάμνηση. Ο αρουραίος γρήγορα ανακαλύπτει που θα βρει το φαγητό. Αλλά η έρευνα της καθηγήτριας Γκέιλ δείχνει ότι οι αρνητικές αναμνήσεις έχουν ακόμα μεγαλύτερη επίδραση. Οι τραυματικές εμπειρίες είναι πολύ συχνά συνδεδεμένες με συναισθήματα. Και αυτά τα συναισθήματα θα συμπεριλάβουν άγχος και φόβο. Αυτά τα συναισθήματα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τη λειτουργία του κέντρου αισθημάτων του εγκεφάλου, του συναισθηματικού εγκεφάλου. Το νευρικό μας σύστημα πρέπει να βιώσει κάτι για να μπορέσει μετά να το θυμηθεί, αλλά δεν θα πρέπει να είναι απαραίτητα μια πραγματική εμπειρία της ζωής μας. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά μπορεί να μην έχουν πράγματι πεθάνει σε μια προηγούμενη ζωή. Θα μπορούσαν απλά να το έχουν φανταστεί. Πρόσφατα, οι μαγνητικές τομογραφίες του εγκεφάλου έδειξαν ότι το να φανταστείς μια σκηνή ή το να δεις τη φωτογραφία μιας τοποθεσίας, ότι η ενεργοποίηση του εγκεφάλου είναι εκπληκτικά όμοια και στις δύο περιπτώσεις, όπως θα δούμε παρακάτω. Η πάνω σειρά είναι τομές εγκεφάλων που έχουν απεικονίσει αντικείμενα που πράγματι καταλάμβαναν κάποιο χώρο στο διάστημα, και η κάτω σειρά αφορά τα ίδια άτομα και τη μορφή λειτουργίας των εγκεφάλων τους όταν απλά φαντάζονται την ίδια εικόνα. Και η μορφή λειτουργίας που βλέπουμε συγκρίνοντας το κάθε άτομο και στην πραγματική και στη φανταστική αντίληψη είναι σχεδόν πανομοιότυπη όσον αφορά τα σημεία ενεργοποίησης του εγκεφάλου. Φαντασία ή πραγματικότητα. Πώς μπορεί η μνήμη να ταξιδεύει από ένα άτομο σε άλλο μετά θάνατον? Αν ο θάνατος σημαίνει ότι ο εγκέφαλος δεν έχει πλέον ηλεκτρική δραστηριότητα και έχει πεθάνει, το ίδιο έχει συμβεί και στις μνήμες. Οι μνήμες πεθαίνουν μαζί με τον εγκέφαλο. Αλλά τότε, πώς γίνεται κάποιο παιδί να θυμάται μια προηγούμενη ζωή? Κι όμως, είναι πιθανό, παρά τα όσα πιστεύουν κάποιοι επιστήμονες. Όταν ήμουν ο παππούς Όγκη, πέθανα στο νοσοκομείο. Όταν πήγα στον Παράδεισο, ο Θεός μου έδωσε μία κάρτα. Όποιος έχει μια τέτοια κάρτα, αν θέλει, μπορεί να επιστρέψει πίσω. Ήθελα να γυρίσω πίσω. Ο Τζιμ συζητάει με τον Γκάς στο σπίτι του στο Κολοράντο. Ο Γκάς υποστηρίζει ότι ήταν ο παππούς του. Και η γιαγιά σου? Ναι. Και αυτό το έκανες όταν ήσουν μεγάλος ή μικρός? Όχι. Δηλαδή όταν ήσουν μεγάλος. Άραγε ο Γκάς ξέρει την αλήθεια. Ο Τάκερ δεν μπορεί να ξέρει. Γι' αυτό οι πιο σημαντικές πληροφορίες σε πολλές περιπτώσεις προέρχονται από τους γονείς. Ο Τζιμ ρωτάει τώρα τους γονείς του Γκάς. Και πότε ήταν η επόμενη φορά που αναφέρθηκε σε κάτι που είχε σχέση με την προηγούμενη ζωή του? Όταν είπε ότι είχε μία αδελφή που πέθανε και τώρα ήταν ψάρι. Όταν το ρωτήσαμε τι εννοούσε με το ότι ήταν ψάρι, μας απάντησε ότι κάποιοι κακοί τύποι την έβλαψαν. Και αυτό
με έκανε να κοντοσταθώ, γιατί μόλις πρόσφατα είχα μάθει όλη την ιστορία με την αδελφή του πατέρα μου. Και πράγματι είχε δολοφονηθεί και την είχαν ρίξει στον όρμο του Σαν Φραντσίσκο. Ένα οικογενειακό μυστικό που δεν μπορεί να το είχε ακούσει ο Γκάς, γιατί ούτε ο ίδιος ο πατέρας του δεν το ήξερε. Πώς το ήξερε λοιπόν ο γιος του? Δεν είχα σκεφτεί καθόλου τη μετενσάρκωση με αυτά που συνέβαιναν. Δεν είχα μεγαλώσει και με τέτοιο είδος πίστης. Ήμουν καθολική και δεν είχα ακούσει για τη μετενσάρκωση. Αν μου το έλεγες πριν από ένα χρόνο, δεν θα το πίστευα. Έχεις επιστρέψει και ξέρεις τα πάντα. Αλλά τώρα όλα μπορούν να συμβούν. Ναι, τα πάντα. Ο καθηγητής Χάραλτσον και ο μεταφραστής του ανεβαίνουν τα σκαλιά του φημισμένου βραχώδους ναού του Νταμπούλα στη Σρι Λάνκα. Το επόμενο βήμα της έρευνας μας οδήγησε σε αυτό το ναό της Νταμπούλα, γιατί η Ντιλούξη είχε μιλήσει γι' αυτόν. Και τότε η οικογένεια αποφάσισε να κάνει κάτι για αυτά που έλεγε. Οι γονείς της Ντιλούξη επικοινώνησαν με τον μοναχό που ζούσε στο ναό και τον ρώτησαν αν ήξερε κάποιο κορίτσι που πέθανε στην περιοχή και να ταιριάζει με την περιγραφή της Ντιλούξη. Στις περισσότερες χώρες που συναντάμε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει πίστη στη μετενσάρκωση. Μήπως οι αναφορές σε προηγούμενες ζωές είναι πιο συνηθισμένες σε κουλτούρες που πιστεύουν στη μετεμψύχωση? Και μήπως γι' αυτό το λόγο οι καλύτερες περιπτώσεις βρίσκονται στη Σρι Λάνκα? Οι περισσότερες περιπτώσεις εδώ βρίσκονται σε βουδιστικές οικογένειες. Εξάλλου, τα 2/3 του πληθυσμού είναι βουδιστές. Αλλά έχουμε βρει περιπτώσεις και σε χριστιανικές και σε μουσουλμανικές οικογένειες. Έχουν βρεθεί περιπτώσεις σε όλες τις μεγάλες θρησκείες. Ίσως τη λύση στην περίπτωση της Ντιλούξη να την έχει ο μοναχός του βραχώδους ναού. Ο Χάραλτσον και ο μεταφραστής του ξέρουν ότι θα τους αντιμετωπίσει με σοβαρότητα, γιατί η μετενσάρκωση είναι θεμελιώδης αρχή στην πίστη αυτού του βουδιστή μοναχού. Ο βουδισμός διδάσκει ότι υπάρχει μετενσάρκωση. Συμβαίνει από τη συσσόρευση των καλών και κακών πράξεων που καλούμε κάρμα. Η επιθυμία μας να ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο μας τραβάει στην επόμενη γέννησή μας και το σύνολο των καλών και κακών πράξεων που έχουμε κάνει καθορίζουν τις συνθήκες της επόμενης γέννησής μας. Αλλά στην περίπτωση της Ντιλούξη, ο μοναχός δεν μπορεί να βοηθήσει. Δεν γνωρίζει καμία οικογένεια που να ταιριάζει με τις μνήμες της Ντιλούξη. Αναφέρει έναν επιστήμονα στην τοπική εφημερίδα, ένα δημοσιογράφο που είναι προσωπικός φίλος του μοναχού και που αποφάσισε να ερευνήσει τους ισχυρισμούς της Ντιλούξη. Ο κύριος Αμπιπάλα, όταν έμαθε την περίπτωση, συναντήθηκε με την Ντιλούξη και τους γονείς της και συζήτησε αυτά που έλεγε για την προηγούμενη ζωή της. Τα δημοσίευσε την επομένη στην εφημερίδα του, η οποία έχει κυκλοφορία σε όλη τη χώρα. Για το δημοσιογράφο ήταν ένα καλό ρεπορτάζ.
Θεωρώ αυτή την περίπτωση μοναδική, γιατί για περισσότερο από 20 χρόνια ερευνώ τέτοιες υποθέσεις και έχω συναντήσει αρκετούς που μιλούν για προηγούμενη ζωή, αλλά αυτή είναι μοναδική. Οι αναγνώστες του είχαν εντυπωσιαστεί με τις αναμνήσεις της Διλούξη και τις καταπληκτικές λεπτομέρειες που θυμόταν. Αλλά μία ερώτηση μένει αναπάντητη. Άραγε οι επιστήμονες θα βρουν τις συνθήκες που να ταιριάζουν με τις μνήμες της Διλούξη? Ένας δημοσιογράφος είχε δημοσιεύσει ένα άρθρο από τις αναμνήσεις της Διλούξη από την προηγούμενη ζωή της. Εκεί ανέφερε ότι το κορίτσι πίστευε ότι ζούσε κάπου κοντά στο ναό της Νταμπούλα. Ένα γράμμα έφτασε στο σπίτι της Διλούξη αρκετές εβδομάδες μετά τη δημοσίευση του άρθρου. Ο κύριος Νισάγκα, κατάπληκτος, παίρνει το γράμμα από την Νταμπούλα από τον ταχυδρόμο. Δεν είχε συγγενείς ή φίλους σε εκείνη την περιοχή. Όταν άνοιξε το γράμμα, έμεινε έκπληκτος. Με έκπληξη είδα ότι το γράμμα είχε σταλεί από κάποιον κύριο Ραναντούγκα. Ζει στην Νταμπούλα. Έμεινα άναυδος όταν διάβασα ότι το κοριτσάκι του είχε πεθάνει με τον τρόπο που είχε περιγράψει η Διλούξη. Έγραφε για το ρέμα και τη γέφυρα των πεζών και ότι το κοριτσάκι του το έλεγαν Σιρόμι. Το γράμμα τελικά έπεισε τους γονείς της Διλούξη. Θα την πήγαιναν στο μέρος που πίστευε ότι πέθανε. Έκαναν με το αυτοκίνητο μία διαδρομή 6 ωρών μέχρι την Νταμπούλα. Όταν έφτασαν κοντά στην πόλη, η Διλούξη άρχισε να αναγνωρίζει την τοποθεσία. Μέχρι και που οδήγησε τον οδηγό στο σπίτι όπου ζούσε η προηγούμενη οικογένειά της. Ακόμα και σήμερα, μετά από πολλές συναντήσεις, η επανένωση παραμένει πάντα πολύ συγκινητική. Ήταν μια σπάνια ευκαιρία για τον καθηγητή Χάραλτσον να παρακολουθήσει τη διασταύρωση 2 ζωών. Είναι μια πολύ συγκινητική συνάντηση. Μόνο στο 1/3 των περιπτώσεων μπορεί να βρεθεί σύνδεση με την προηγούμενη οικογένεια ή το άτομο που το παιδί ισχυρίζεται ότι είχε σχέση πριν πεθάνει. Αυτό είναι πολύ σπάνιο. Ο καθηγητής Χάραλτσον έμεινε κατάπληκτος από την αλλαγή στο χαρακτήρα της Διλούξη μόλις συνάντησε την προηγούμενη οικογένειά της. Είναι λιγότερο αποτραβηγμένη και φαίνεται να ταιριάζει πολύ πιο άνετα με αυτή την οικογένεια. Θα μπορούσε να είναι πράγματι αυτό το μικρό παιδί που ξαναγεννήθηκε. Η Σιρόμι ήταν ένα πολύ υπάκουο κορίτσι που δεν έφευγε από το σπίτι αν δεν ενημέρωνε για το πού πήγαινε. Πάντοτε έφευγε από το σπίτι με το μικρότερο αδερφό της και την αδελφή της για να παίξουν ή να κολυμπήσουν, μέχρι που μια μέρα δεν γύρισε. Ανησύχησα τόσο πολύ που δεν επέστρεψε η Σιρόμι και βγήκα στους δρόμους να την ψάξω. Όταν την βρήκαν στο νερό, λιποθύμησα όταν έμαθα ότι έχασα το παιδί μου. Όταν έφεραν την Διλούξη εδώ, μας αναγνώρισε αμέσως, σαν τους προηγούμενους γονείς της. Αναγνώρισε τα πράγματά της και τους γείτονες. Όλα αυτά με έπεισαν ότι ήταν το παιδί μου που ξαναγεννήθηκε.
Όταν είδα τους προηγούμενους γονείς μου και τα αδέλφια μου, έγινα πολύ ευτυχισμένη. Γύριζα σπίτι μου επιτέλους, μετά από πολύ καιρό. Στο τέλος της ημέρας, η Ντιλούξη πάει μια βόλτα με τον καθηγητή για να του δείξει μέρη από την προηγούμενη ζωή της. Όταν συγκρίνουμε πόσες αναφορές ταιριάζουν με τη ζωή της η Ρώμη, θα βρούμε 20 από τις οποίες 12 ταιριάζουν πολύ και είναι πολύ συγκεκριμένες. Η Ντιλούξη οδηγεί τον καθηγητή στο βράχο που ισχυρίζεται ότι έπαιζε όταν ήταν η μικρή η Ρώμη. Είναι ένας επίπεδος βράχος, ακριβώς όπως τον περιέγραψε. Και η γέφυρα των Μεζών πάνω από το ρέμα υπάρχει και αυτή εκεί. Και εδώ είναι το σημείο από το οποίο η Ρώμη έπεσε στο νερό. Όταν έρχομαι σε αυτό το σημείο φοβάμαι πάρα πολύ. Γενικά δεν φοβάμαι το νερό, αλλά όταν έρχομαι σε αυτό το σημείο τρομάζω πάρα πολύ. Η Ντιλούξη λέει στον επιστήμονα ότι θυμάται κάποιες μαύρες κοιλίδες πριν πεθάνει. Ο Χάραλτσον πιστεύει ότι ήταν τα φυτά που φυτρώνουν στο ποτάμι. Πιστεύω ότι πράγματι κάτι συμβαίνει εδώ. Έχει πραγματικές εικόνες από αυτά τα γεγονότα, αλλά πιστεύω ότι έχει αυτές τις εικόνες από πολύ πρώιμη ηλικία και τις έχει μέχρι και σήμερα. Η ίδια η Ντιλούξη είναι πεπισμένη ότι στην προηγούμενη ζωή της πέθανε εδώ. Για πολλούς που αξιολογούν τις ενδείξεις του Χάραλτσον, η απάντηση είναι πολύ απλή. Εάν πιστεύεις στη μετενσάρκωση, αυτή η έρευνα δίνει κάποια επιστημονική βάση σε αυτή την πίστη. Πιστεύω ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να υπάρχει ζωή μετά το θάνατο και πιστεύω ότι υπάρχει κάτι αληθινό σε αυτές τις μνήμες και αυτό υποστηρίζει τη θεωρία της μετενσάρκωσης. Αλλά άσχετα με το πόσο πιστική είναι η περίπτωση της Ντιλούξη, υπάρχουν αρκετοί που διαφωνούν με αυτά τα ευρήματα. Ένας από αυτούς είναι ο Dr. Richard Wiseman του Πανεπιστημίου Hertfordshire. Εξέτασε προσεκτικά τις ενδείξεις που συνέλεξαν οι επιστήμονες. Το θέμα είναι τι συμβαίνει ακριβώς εκεί. Και νομίζω ότι μέρος του προβλήματος της αξιολόγησης είναι ότι δεν ξέρουμε πόσο μεγάλο ρόλο έχει παίξει η τύχη. Για να απαντηθεί αυτό το ερώτημα, ο Wiseman έκανε ένα πολύ απλό πείραμα. Διάλεξε ένα τυχαίο δείγμα παιδιών στο Ινστιτούτο του και τους έκανε τις ίδιες ερωτήσεις που θα έκαναν οι επιστήμονες σε άτομα που υποστήριζαν ότι είχαν ξαναγεννηθεί. Το πείραμα που έκανα είχε στόχο να εξετάσω την περίπτωση του να πάρω απλά ένα παιδάκι και να του πω να κατασκευάσει μια ιστορία. Και μετά, αν πάρω τα στοιχεία αυτά και τα συγκρίνω με παιδιά που έχουν πεθάνει, άραγε πόσο θα ταιριάζουν με τα στοιχεία που οι ερευνητές της μετενσάρκωσης λένε ότι βρίσκουν. Πολύ συχνά, στις συζητήσεις τους με τον Wiseman, τα παιδιά ανέφεραν ότι είχαν πεθάνει. Ένα από τα κορίτσια που μίλησα ήταν η Μόλι και απλά τη ζητήσαμε να κατασκευάσει μια ιστορία. Φαντάστηκε ότι ήταν ένα άλλο κοριτσάκι που του έλεγαν κάτι και που ήταν και αυτό 3 χρονών. Τι χρώμα μαλλιών έχεις? Κόκκινο. Είχες κόκκινα μαλλιά? Ναι, κόκκινα. Είχε μπλε μάτια, φορούσε ένα ροζ φόρεμα με λουλούδια και το είχε σκάσει. Μόλι, όταν η Κάτι το έσκασε, τι συνέβη τότε, καλά ή άσχημα πράγματα? Συνέβη κάτι κακό στην Κάτι? Τι άσχημα πράγματα? Την πήραν τα τέρατα. Και με τι έμοιαζαν τα τέρατα? Ήταν άσχημα. Ήταν άσχημα. Τι συνέβη? Τι συνέβη στην Κάτι όταν την πήραν τα τέρατα? Τη δάγκωσαν. Τη δάγκωσαν. Και τι συνέβη στην Κάτι?
πέθανε. Αυτή ήταν η ιστορία που φαντάστηκε η Μόλι. Θέλαμε να δούμε αν πάρουμε αυτή την ιστορία και τη συγκρίνουμε με παιδιά που δυστυχώς είχαν πράγματι πεθάνει, αν θα τέριαζε με κάποιο από αυτά. Και αυτό που ανακαλύψαμε ήταν καταπληκτικό. Ψάξαμε στα αρχεία των εφημερίδων για ιστορίες, συχνά πολύ τραγικές, όπου παιδιά είχαν πάθει ατυχήματα, τα είχαν απαγάγει ή τα είχαν σκοτώσει. Μία συγκεκριμένη περίπτωση τέριαζε απόλυτα με τη φανταστική ιστορία της Μόλι. Το πραγματικό παιδί ήταν 3 χρονών. Είχε κόκκινα μαλλιά, μπλε μάτια και ένα ροζ φόρεμα με λουλούδια. Το παιδί ζούσε κοντά στην ακρογιαλιά και της άρεσε να πηγαίνει στην παραλία. Μια μέρα το έσκασε από το σπίτι και δυστυχώς την απήγαγαν και τη σκότωσαν. Έτσι λοιπόν, από τα 17 στοιχεία που μας έδωσε η Μόλι, τα 13 ήταν απόλυτα σωστά. Αν η Μόλι είχε ισχυριστεί ότι είχε προηγούμενη ζωή, αυτή θα ήταν η περίπτωση της μετεσάρκωσης της δεκαετίας. Αυτό το αποτέλεσμα τρόμαξε ακόμα και τη μητέρα της Μόλι, που ήξερε με βεβαιότητα ότι η κόρη της είχε απλά κατασκευάσει την ιστορία. Ήταν κάτι που με σόκαρε. Ήταν σαν κάτι να είχε συμβεί στα αλήθεια. Αν και ήξερα ότι δεν υπήρχε σύνδεση, γιατί η Μόλι είχε κατασκευάσει την ιστορία. Στιγμιαία όμως, ένιωσα συνδεδεμένη με τους γονείς του συγκεκριμένου αυτού παιδιού. Η αντίληψη του ότι ζήσαμε ξανά είναι πολύ ριζοσπαστική και έτσι μέρος της εργασίας μου ήταν το πώς να αξιολογήσουμε την αξιοπιστία των χειρισμών για μετενσάρκωση. Δεν νομίζω ότι βρίσκουμε τίποτα το μεταφυσικό. Δεν νομίζω ότι ανακαλύπτουμε κάτι που να μας λέει αν ζήσαμε ή όχι μια προηγούμενη ζωή. Βρίσκουμε πολλά που να έχουν σχέση με την ψυχολογία, με τον τρόπο που οι άνθρωποι μπορούν να μας ξεγελάσουν και εμείς να ξεγελάσουμε τον εαυτό μας. Αλλά αν υπάρχουν μνήμες που δεν βασίζονται αποκλειστικά στις μνήμες μικρών παιδιών, ο Τζιμ Τάκερ είναι καθοδόν για άλλη μια περίπτωση μιας κατηγορίας, που οι αμφισβητείες θα συναντήσουν μεγάλη δυσκολία για να την αποδοκιμάσουν. Όσο περισσότερες περιπτώσεις συναντούσαμε, τόσο περισσότερα σημάδια για προβλήματα υγείας βρίσκαμε στη γέννηση. Σε πολλές περιπτώσεις υπήρχε ένας καταπληκτικός συσχετισμός μεταξύ των σημαδιών γέννησης στα παιδιά και των τραυμάτων που είχαν οι προηγούμενες προσωπικότητες. Ερευνήσαμε και αναφορές νεκροψίας και ιατρικά αρχεία για να βεβαιωθούμε ότι τέριαζαν μεταξύ τους. Για πρώτη φορά, αυτά τα σημάδια γέννησης παρέχουν μια φυσική επαληθεύσιμη ένδειξη που υποδεικνύει μετενσάρκωση. Δεν ξέρουμε πολλές περιπτώσεις στην Αμερική που οι μνήμες να ταιριάζουν και με σημάδια γέννησης και επειδή είναι λίγες και ασυνήθιστες, τις ερευνούμε όλες. Ο Τζιμ Τάκερ θα επισκεφτεί μια τέτοια περίπτωση. Έτσι θα πετάξει στη Φλόριντα για να συναντήσει ένα αγόρι που θυμάται ότι ήταν αστυνόμος στη Νέα Υόρκη και σκοτώθηκε σε μια ανταλλαγή πυρών. Όταν ήμουν μεγάλος, ήμουν αστυνομικός. Μια μέρα μπήκα σε ένα μαγαζί. Υπήρχαν και κακοί άνθρωποι. Με πυροβόλησαν και με σκότωσαν. Βρισκόμαστε στην Πενσακόλα, την πατρίδα της Μαρία Χάγκεντορν. Είναι μητέρα 2 παιδιών, της δίχρονης Μαρίας και του 5χρονου Ιαν, που είναι ένα πολύ άρρωστο παιδί. Ο γιος της Μαρίας υποφέρει από μια πολύ σπάνια καρδιακή ασθένεια. Αν κουραστεί πολύ, ασφιχτιά και λιποθυμάει.
Οι επισκέψεις στον οικογενειακό καρδιολόγο είναι πολύ συχνές. Ο μικρός Ιαν πριν γίνει 4 χρονών είχε υποβληθεί σε 6 σοβαρές εγχειρήσεις. Ήταν ένα υγιές μωρό 4 κιλών και μου το πήραν για να κάνουν μπάνιο και δεν το έφεραν πίσω. Μετά από 1 ώρα έστειλα τον άντρα μου να το φέρει. Εκείνος γύρισε πίσω με 2 γιατρούς και όλοι έκλαιγαν και αμέσως κατάλαβα ότι τα νέα δεν ήταν καλά. Οι γιατροί είπαν στη Μαρία ότι ο Ιαν δεν θα έβγαζε την πρώτη μέρα. Μόνο μια εγχείρηση θα μπορούσε να τον σώσει. 6 ώρες μετά τη γέννησή του, ο Ιαν υπευλήθη σε μια σοβαρή εγχείρηση καρδιάς. Είχε υποανεπτυγμένη πνευμονική βαλβίδα, που είναι η αρτηρία που βλέπουμε σε αυτό το σχεδιάγραμμα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να μην αναπτυχθεί και η δεξιά πλευρά της καρδιάς του. Και έτσι το αίμα του να έχει μειωμένο επίπεδο οξυγόνου, που είναι μια κατάσταση που οδηγεί σε ασφυξία, γιατί δεν οξυγονώνεται επαρκώς ο εγκέφαλος και το υπόλοιπο σώμα. Η εγχείρηση του Ιαν είχε επιτυχία. Μια ομάδα γιατρών πέτυχε μετά από 9 ώρες να επιδιορθώσει τη βαλβίδα. Αλλά η ατροφία της δεξιάς πλευράς της καρδιάς του θα χρειαζόταν πολύ χρόνο και περισσότερες εγχειρήσεις. Ακόμα και σήμερα η ζωή του Ιαν κινδυνεύει. Αυτό που έκανε τον Τζιμ Τάκερ να ασχοληθεί με αυτή την περίπτωση είναι ένα γεγονός που συνέβη 1 χρόνο πριν από τη γέννηση του Ιαν. Ο πατέρας μου ήταν αστυνομικός και μπήκε σε ένα μαγαζί και κατάλαβε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. 2 άτομα στον μπροστινό μπάγκο τράβηξαν τα μυδραλιοβόλα μέσα από τα παλτά τους και απείλησαν τον διευθυντή. Και ο πατέρας μου τράβηξε το πιστόλι του και τους είπε να ρίξουν τα όπλα τους και ότι ήταν αστυνομικός. Μόλις το είπε αυτό, κάποιος τον πυροβόλησε. Ο Τζιμ Τάκερ και η Μαρία Χάγκεντον εξέτασαν την αναφορά της νεκροψίας του πατέρα της. Η αιτία θανάτου είναι εμφανή στην αναφορά. Ο πατέρας της Μαρίας πέθανε από διάρρηξη της πνευμονικής αρτηρίας που έγινε από πυροβολισμό. Είναι η ίδια αρτηρία που δημιουργεί το πρόβλημα στον Ιαν. Αλλά συνέβη και κάτι άλλο που φάνηκε πολύ περίεργο στη μητέρα του Ιαν. Για πρώτη φορά συνέβη όταν ήμουν 3 χρονών. Δούλευα στο γραφείο μου και εκείνος έκανε αρκετό θόρυβο. Τον απείλησα ότι θα του τις έβρεχα αν δεν καθόταν ήσυχα. Στάθηκε ακίνητος, με κοίταξε και μου είπε ότι όταν ήμουν ένα μικρό κορίτσι και εκείνος ήταν πατέρας μου και ήμουν άτακτη πάρα πολλές φορές, εκείνος ποτέ δεν μου τις έβρεξε και αυτό με άφησε κατάπληκτη. Και αργότερα ο Ιαν άρχισε να μιλάει περισσότερο για τον παππού του. Είχαμε 2 γάτες, μια άσπρη και μια μαύρη. Τη μαύρη τη λέγαμε Μάνιακ και την άσπρη Μπόστον. Μια μέρα κάτι έφτιαχνα. Όταν με πλησίασε ο Ιαν και με ρώτησε, όταν ήμουν κοριτσάκι και εκείνος ήταν πατέρας μου, πώς λέγανε τη γάτα του. Και τον ρώτησα αν εννοούσε τη Μάνιακ. Και μου είπε όχι, την άσπρη. Και είπα Μπόστον. Και τότε μου είπε ότι συνήθισε να τον φωνάζει Μπος. Ήξερε λοιπόν τα χρώματα των γατιών και το χαϊδευτικό με το οποίο φώναζε ο πατέρας μου τον Μπόστον. Η Μαρία όλο και μάζευε περισσότερες τέτοιες ιστορίες από τον Ιαν. Είναι πεπισμένη πλέον ότι ο Ιαν είναι ο ξαναγεννημένος πατέρας της. Δεν είναι μόνο οι ιστορίες, αλλά και οι φυσικές ενδείξεις και ο συσχετισμός μεταξύ της ασθένειας της καρδιάς του Ιαν και του θανατηφόρου τραύματος του πατέρα της που αφαίρεσε κάθε αμφιβολία από τη σκέψη της. Πολλές από αυτές τις περιπτώσεις εμπεριέχουν αναμνήσεις, δηλώσεις και συμπεριφορές. Αλλά τα σημάδια γέννησης είναι τελείως αντικειμενικά και είναι κάτι υπεράνω των αναμνήσεων και του τυχαίου. Ίσως η μνήμη του Ιαν να τον ξεγελά. Ίσως οι τυχαίες δηλώσεις του να συσχετίζονται με τον παππού του από καθαρή τύχη. Αλλά είναι ο συσχετισμός της μνήμης και των ενδείξεων που είναι τόσο πιστικός. Δεν ήθελα να επιστρέψω πίσω, αλλά απλά ο Θεός με έδωσε σε σένα. Ο Θεός έδωσε στη μητέρα σου. Ναι. Παρότι δεν ήθελες. Ναι. Η περίπτωση του Ιαν γεννάει το ερώτημα: τι σημαίνουν όλες αυτές οι ενδείξεις?
Προφανώς υπάρχουν μεγάλα ερωτήματα που ακόμα δεν ξεκινήσαμε να τα απαντούμε, όπως το αν υπάρχει ψυχή. Και αν ναι, τι σημαίνει καν ο όρος και πώς μεταφέρεται από μία ζωή στην επόμενη. Όταν κοιτάς όλες αυτές τις περιπτώσεις, μπορείς βέβαια να εστιάσεις στις αδυναμίες, αλλά υπάρχει και αρκετό υλικό που αν θέλεις να διαλέξεις, μπορείς να συγκεντρωθείς και να πεις ότι κάτι αξιοπερίεργο συμβαίνει εδώ. Αν ο γιατρός Τάκερ έχει δίκιο, οι αναμνήσεις όλων αυτών των παιδιών μπορεί να σημαίνουν ότι ο θάνατος μπορεί να είναι απλά η οδός για μια άλλη ζωή. Αφήγηση Αντώνης Πάλης. Μετάφραση Χριστόφορος Καρασάβας. Ηχοληψία Παναγιώτης Κορορός. Τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτον. Διανομή παραγωγή Αλφα Media.